πλέον δεν με εκπλήσει τίποτα στη φωτογραφία. Ναι, αν φωτογραφίζεις πολύ, αν βλέπεις πολλή φωτογραφία, βλέπεις καλούς φωτογράφους καθημερινά κτλ. Όχι. Τουλάχιστον σε μένα, στη δικιά μου δουλειά, δεν με εκπλήσει, όχι. Άμα θέλω να χαρώ, ας πούμε, γυρίζω πίσω στους κλασικούς φωτογράφους και χαίρομαι. Παίζει πάρα πολύ και το τυχαίο. Και το οποίο πρέπει να το κάνεις φωτογραφικό γεγονός. Και όχι να είναι γεγονός από μόνο του, γιατί μετά πάμε στο φωτορεπορτάζ. Είναι η διαφορά της φωτογραφίας δρόμου με το φωτορεπορτάζ. Το γεγονός που βλέπεις στη φωτογραφία δρόμου δεν παίζει και μεγάλο ρόλο. Και είναι και ελάχιστοι οι φωτογράφοι δρόμου που κάνουν καλή φωτογραφία. Γιατί πλέον η φωτογραφία δρόμου είναι τόσο διαδεδομένη που τραβάνε όλοι στον δρόμο, έτσι λογικό. Αν δεις πόσοι κάνουν καλή φωτογραφία, δεν συζητάμε από αυτούς τους σύγχρονους, συζητάμε από τους δασκάλους φωτογραφίας. Αυτοί και αν είναι μετρημένοι στα δάχτυλα, δηλαδή που να λένε πράγματα για τον εαυτό τους μέσα από τη φωτογραφία στον δρόμο. Ξέρω μέρες ή κάποια διήμερα, τριήμερα που έχω φωτογραφίσει, περιμένω να έρθει η ώρα να δω, έχω εκεί πέρα φωτογραφίες, το ξέρω ότι έχω φωτογραφίες και περιμένω να έρθει η ώρα τους να τις δω. Δηλαδή όταν έχω περισσότερο χρόνο τραβάω πολύ, γιατί επί το πλείστον οι πολλές φωτογραφίες βγαίνουν στον δρόμο, δηλαδή τα πολλά κλικ, αλλά εκεί είναι και το πολύ πέταμα, δηλαδή πετάς πολύ όταν τραβάς στον δρόμο. Τραβάς πολύ, πετάς πολύ, σου μένουν ελάχιστες, τις ξαναβλέπεις, λες τι βλακίες είναι αυτά και συνεχίζεις. Το τι θα βάλεις στο κάδρο σου μπορείς σε εισαγωγικά να το προεπιλέξεις. Δηλαδή ανάλογα πώς θα κινηθείς, ακόμα και να κλείσεις λίγο το δρόμο κάποιου και να κάνει λίγο πιο πέρα για να πάει στο φόντο που έχεις επιλέξει. Έχεις επιλέξει κάτι σε ένα σημείο ή το έχεις επιλέξει αστραπιαία βλέποντας έτσι όπως κινείσαι, βλέποντας αστραπιαία το φόντο σου μαζί με τα στοιχεία που θέλεις να βάλεις μέσα. Μερικές φορές όλα έρχονται πολύ εύκολα γιατί πολλές φορές όταν φωτογραφίζω στον δρόμο, εντάξει αυτό γίνεται εκεί έξω, αλλά όταν φωτογραφίζω στον δρόμο αυτό που βλέπω επί το πίσω είναι τους όγκους και τις γραμμές. Δηλαδή πιο πολύ βλέπω αυτό παρά το κεντρικό σε εισαγωγικά θέμα που μπορεί να είναι ένας άνθρωπος κτλ.
και περιμένω να συμβεί κάτι μέσα σε αυτές τις γραμμές που έχω σκεφτεί, και πολλές φορές τυχαίνει, πολλές φορές δεν τυχαίνει. Αλλά αν κάτσεις με κάποιο μαγικό τρόπο, γίνεται αυτό που θες και γίνεται ακόμα καλύτερο από αυτό που περιμένεις πολλές φορές. Όταν τις εκθέτεις, είσαι σίγουρος ότι εγώ έκανα αυτή τη δουλειά για αυτό το λόγο και θέλω να πω αυτά τα πράγματα. Αν αρέσει, είσαι χαρούμενος γιατί αρέσει. Σίγουρα δεν θα αρέσει σε όλους, αλλά σε μια δουλειά που έχεις δείξει, που είναι ολοκληρωμένη και την έχεις δείξει σε μια γκαλερία, ας πούμε, δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει κριτική αν δεν τη ζητήσεις. Είναι ο πιο ποιητικός φακός ο Πενιντάρης. Γιατί ουσιαστικά απομονώνεις το θέμα που θέλεις να τραβήξεις, πόσο ο ποιητής βάζει όσο το δυνατό λιγότερες λέξεις για να πει αυτό που θέλει να πει, μεταφορικά ή κυριολεκτικά, είναι ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή δεν βάζεις περιττά στοιχεία μέσα στο κάδρο σου. Στη φωτογραφία, άποψή μου είναι, και δεν το έχουν καταλάβει πολύ, δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Είναι τόσο απλά τα πράγματα με τις καινούργιες μηχανές, τα βάζεις στο αυτόματο και τα κάνει όλα τέλεια. Ξέρεις πότε ένας φωτογράφος είναι ωραίος? Όταν βλέπεις τις φωτογραφίες του και θες να πάω να φωτογραφίσεις. Και ουσιαστικά η φωτογραφία είναι ένα όχημα που μπορεί να σε κάνει καλύτερο άνθρωπο. Και νομίζω ότι είναι το σημαντικότερο. Δηλαδή, σημασία δεν έχει πόσες φωτογραφίες καλές θα βάλεις στη ζωή σου. Σημασία έχει όλη αυτή τη διάρκεια της ζωής σου να έχεις περάσει καλά φωτογραφίζοντας. Θυμάμαι πιο πολύ τη χαρά που ένιωσα όταν φωτογράφιζα, που πήγαινε καλά. Τώρα αν θα βγει όταν τη ζω και βγει κάτι θα είμαι χαρούμενος. Okay. Υπάρχουν πολλοί φωτογράφοι που χαίρεσαν να βλέπεις δουλειές.